Κανένα άλλο ζώο δεν έχει πλουτίσει τους μύθους και τις παραδόσεις των λαών όλου του κόσμου όπως ο λύκος. Σύμβολο δύναμης και ελευθερίας, στοιχιώνει με την παρουσία του θρύλους και παραμύθια εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ο λύκος στην αρχαία Ελλάδα θεωρείται το ιερό ζώο του θεού Απόλλωνος. Η μητέρα του Λυτό είχε μεταμορφωθεί σε λύκαινα προκειμένου να σωθεί από το μένος της Ήρας και να γεννήσει με ασφάλεια τα παιδιά της. Εξού και καλείτο σε πολλές περιοχές Λυκαγενής ή Λύκειος. Η λύκη στην αρχαιότητα ήταν συνώνυμη του φωτός και της γνώσης. Λύκ ίσον φως και στα λατινικά λουξ. Το λύκ το συναντάμε και σε ονόματα. Στην αρχαία Ελλάδα τα ονόματα προσδιορίζαν τον άνθρωπο που τα έφερε, όπως παραδείγματος χάρη ο Λυκούργος. Δηλαδή από το λύκι συν έργο, αυτός που πράττει λαμπρά και φωτεινά έργα. Ο λύκος, ζώο που διαθέτει άριστη ώρα στο σκοτάδι, στην αρχαία Ελλάδα υπήρξε σύμβολο μιας σοβαρής μυητικής διαδικασίας, αυτής του περάσματος από το σκοτάδι στο φως. Οι λέξεις λυκόπουλο ή λυκιδεύς χρησιμοποιούνταν στην αρχαιότητα για να χαρακτηρίσουν τους εφήβους που βρίσκονταν στην είσοδο της ενηλικίωσής τους. Εξάλλου η μυητική σκληρότατη 9χρονη εκπαίδευσή τους ονομαζόταν και αγγέλοι. Κατόπιν υπολογίζονταν ως ενήλικες άξιοι κυνηγοί και άντρες πλέον. Το λύκειο προέρχεται από τον ελληνογενή όρο της γαλλικής λυσί, που και αυτός προέρχεται μέσω της λατινικής από το αρχαίο λύκειον. Έτσι ονομαζόταν στην Αθήνα το γυμναστήριο που βρισκόταν δίπλα στο ναό του Λυκείου Απόλλωνα. Σε αυτό σύχναζαν πολλοί φιλόσοφοι και πνευματικοί άνδρες των Αθηνών. Εκεί δίδασκε ο Αριστοτέλης τους μαθητές του στην περίφημη περιπατητική σχολή. Στους Δελφούς πιστευόταν ότι κατά την εποχή του κατακλυσμού του Δευκαλίωνος οι άνθρωποι για να σωθούν οδηγήθηκαν στις πλαγιές του Παρνασσού από τα ουρλιαχτά των λύκων. Εκεί έκτισαν την πόλη Λυκόρια και αφιέρωσαν στον Απόλλωνα την κορυφή του Παρνασσού. Ένας μπρούτζινος λύκος υπήρχε σε ένα από τα πιο φημισμένα ιερά του Απόλλωνα, το Μαντίο των Δελφών, πιθανότατα σε ανάμνηση του λύκου που σκότωσε ένα ληστή του ναού σε μικρή απόσταση από το ιερό και ύστερα οδήγησε σε αυτόν τους προσκυνητές. Στο νότιο άκρο της Ακρόπολης υπάρχουν τα ερείπια του Λυκείου, ενός κτηρίου που χρησιμοποιούνταν ως χώρος λατρείας του θεού Απόλλωνα. Στις περιοχές της Λακωνίας δεν θηρεύτηκε ποτέ λύκος λόγω σεβασμού προς τον αργυρότοξο θεό. Για πάμε και στη ρωμαϊκή μυθολογία. Στη ρωμαϊκή μυθολογία μια λύκαινα ήταν η υπεύθυνη και αφοσιωμένη τροφός των μελλοντικών ιδρυτών της Ρώμης, του Ρωμήλου και του Ρέμου. Γενικότερα στις περισσότερες παραδόσεις ο λύκος συμβόλιζε την αξιοπρέπεια, την αφοσίωση, την επιμονή και την γενναιότητα, αλλά κυρίως λόγω του ότι βλέπει άριστα τη νύχτα. Υπό αυτές λοιπόν τις συμβολιστικές, ο λύκος θεωρείται ιερό ζώο των Ελλήνων θεών. Ηλίου, δηλαδή στον Όμηρο ονομαζόταν Λυκάβας, και Απόλλωνος υπό την επίκληση Λύκειος και Άρεος, αλλά και των Ρωμαίων Μάρς και Σύλβανους, καθώς και του ηλιακού θεού Μπελένους των Κελτών, του ηλιακού θεού των Αιγυπτίων Ρα. Ο λύκος έχει μεγάλη σημασία επίσης στις κουλτούρες και τις θρησκείες των ομαδικών λαών και των ευρασιατικών στεπών βορειοαμερικανικών παιδιάδων. Σε πολλούς πολιτισμούς, η ταυτοποίηση του πολεμιστή με το λύκο, ο τοτεμισμός, έδωσε την αφορμή για την ιδέα της λυκανθρωπίας, της μυθικής ή τελετουργικής ταυτοποίησης του ανθρώπου και του λύκου. Από την εξημέρωση του λύκου, η ανθρωπότητα απέκτησε τον πιστότερο σύντροφό της, τον σκύλο. Οι λύκοι ενδεχομένως να πλησίαζαν τους ανθρώπινους οικισμούς και να παρέμεναν κοντά τους προκειμένου να συμπληρώνουν τη διατροφή τους με ό,τι απέμεινε από το τραπέζι. Κάποια από αυτά τα άγρια ζώα ήταν λιγότερο φοβισμένα και μέσα από αυτή τη σχέση, και αφού πέρασαν πολλές γενιές, εμφανίστηκε μια γενιά ημίαιμων ζώων που ανέπτυξε μια εξαιρετικά επωφελή σχέση με τον άνθρωπο.